Καλημέρα Λανιά, Κυριακή με ωραίο καιρό και λέω πάμε μια βολτά. Πάμε. Ελπίζω να είστε καλά. Συμπληρώνουμε σιγά σιγά τα χιλιόμετρα για την πρώτη αλλαγή λαδιών και φίλτρου, για το πρώτο σέρβις δηλαδή. Εδώ τα τσακάλια πάνε για ετουράκι. Εγώ σας χρωστάω ένα καφέ από το προηγούμενο βίντεο γιατί κάναμε ένα χαμούλι. Είπα να το κάνουμε σήμερα. Να δούμε. Λόγω θερμοκρασίας και λόγω υπερβολικού φόρτου δουλειάς αραιώσανε λίγο οι βόλτες. Ας ελπίσουμε όταν θα αρχίσει να στρώνει ο καιρός να έχουμε τη δυνατότητα, την ευκαιρία και το χρόνο να βγαίνουμε συχνότερα έξω. Σίγουρα θα είναι πιο εύκολο όταν θα ξέρουμε ότι δεν μας περιορίζει και ο τρόπος που λειτουργούμε τη μηχανή. Διάφορες συζητήσεις λοιπόν για το κόβε σχετικά με το σασμάν του. Είναι αυτό που σχολίασα, αυτό που πρόσεξα δηλαδή στα προηγούμενα χιλιόμετρα που έχω γράψει, είναι ότι δύσκολα κουμπώνει, ξεκουμπώνει μάλλον και μπαίνει στην νεκρά. Πολλοί φίλοι κάτοχοι του κόβε με επιβεβαίωσαν ότι στα επόμενα χιλιόμετρα αυτό θα εξαφανιστεί και το σασμά θα γίνει βούτυρο. Με χαροποιεί ιδιαίτερα αυτό γιατί μετά από αυτό το μηχανάκι είναι πλήρες για μένα. Όχι πως βέβαια και το πρόβλημα αυτό θεωρείται κάτι που θα μου χαλάσει τη διάθεση, αλλά εντάξει, το παρατήρησα και το μεταφέρω. Μόλις λοιπόν ανοίξει λίγο καιρός θα έχουμε νομίζω αρκετές ορεινές διαδρομές στο πρόγραμμά μας, κάποιες διανυκτερεύσεις στο βουνό με σκηνάκια, έτσι λίγο χαλαρά βιντεάκια μέσα στη φύση. Ούτως ή άλλως από την αρχή αυτό ήθελα, να συνδυάσω τα δύο αυτά, μηχανή και βουνό. Και όχι κάτι αγχωτικό, όχι κάτι αμάν να μπούμε σε μονοπάτι, να τρέξουμε, να κάνουμε. Ωραία και αυτά, αλλά εγώ προτιμώ άλλη φάση. Λέω να ανεβούμε στο Χορτιάτι λοιπόν, να πιούμε ένα καφεδάκι. Αν καταφέρουμε να πάμε μέχρι το καταφύγιο του Χορτιάτι, έχει καλός. Δύσκολο το θεωρώ το επιχείρημα γιατί χθες το βράδυ μου γράψε ότι είχε μείον, δηλαδή η θερμοκρασία κατέβηκε κάτω από το 0, οπότε πιστεύω στα κομμάτια που είναι ακόμα ανήλια σίγουρα θα βρούμε πάω, και πόσο μάλλον πάνω στο Χορτιάτι που το μείον θα είναι ακόμα και τώρα. Αν θέλετε κάποια διαδρομή να δείτε ή να μου προτείνετε, γράψτε μου που θέλετε να πάω ή που έχετε πάει εσείς και σας άρεσε πολύ. Αν δεν το έχουμε κάνει, ευχαρίστως να το πατήσουμε, να το δούμε, να το δείξουμε, να το δουν και άλλοι φίλοι. Δηλαδή αν σας άρεσε εσάς, να το δουν και οι υπόλοιποι της παρέας. Επί της ευκαιρίας σήμερα δοκιμάζουμε και το καινούριο εξοπλισμό μας, τα καινούργια μας ρουχαλάκια. Αλλάξαμε κατηγορία, αλλάζουμε και εξοπλισμό. Τα συζητούσαμε λοιπόν για το τι θα αγοράσω σχετικά με τον εξοπλισμό μου. Οι σκέψεις μου ήταν στο μπουφάν, ήθελα να πάω στο Nordcoat το Himalayan και αυτό πήρα τελικά. Μέχρι στιγμής πολύ ευχαριστημένος στο μπουφανάκι. Εντάξει, δεν τέχνει κάτι, είναι νωρίς ακόμα για να βγάλει συμπεράσματα. Στα πρώτα ταξίδια θα τα καταλάβεις αυτά. Αλλά σαν θέμα άνεσης και πώς κάθεται πάνω μου, πολύ καλό. Πήρε και το παντελονάκι της ίδιας σειράς, το πήρα σετάκι. Το καλό με τη σειρά αυτή είναι ότι εκτός το ότι είναι 4 εποχών και έχει 2 επενδύσεις μέσα, μια διάβροχη και μια θερμική ας πούμε, το καλό είναι ότι έχει και πάρα πολλές προστασίες και τις δίνει απευθείας, δεν χρειάζεται να τις αγοράσεις έξτρα. Έχει προστασία αγκώνες, ώμους, όπως έχουν φυσικά όλα. Έχει τις πλάτες μέσα και καλής ποιότητας κιόλας, έτοιμη, και έχει και θώρακα. Το ίδιο και το παντελόνι, εκτός από γόνατα έχει και γοφούς προστασία. Τώρα, αν με ρωτάς αν περνάει κρύο εδώ πάνω που είμαι, δεν περνάει τίποτα. Ειλικρινά, νιώθω ότι φοράω τη φόρμα μου στο σπίτι και κάθομαι στον καναπέ μου. Κάποια αξεσουάρ που περίμενα λοιπόν έχουν έρθει. Έχει έρθει η βάση γνωστής εταιρείας που σας ανέφερα και σε προηγούμενα, η οποία παραδόξως είναι και γνήσια. Έχει έρθει η βάση της Quad Lock, η οποία μάλιστα με εντυπωσίασε αυτό που είδα, γιατί με γρήγορα συμπεράσματα κατάλαβα ότι είναι η γνήσια βάση της Quad Lock. Δεν ξέρω αν γίνεται κάτι τέτοιο, αν υπάρχει κάτι τέτοιο. Επειδή είχα αγοράσει τη γνήσια βάση της Quad Lock για το Hayabusa, η συσκευασία και τα παρελκόμενα είναι ακριβώς ίδια, η ποιότητα είναι ακριβώς ίδια. Έχω πάρει και κινέζικη για το σκούτερ φθηνή, η οποία δεν είχε καμία σχέση με Quad Lock. Η συγκεκριμένη ήταν Quad Lock στην κυριολεξία. Δεν ξέρω τι συμφωνίες έχουν πέσει ή δεν έχουν πέσει, εμένα μου βγήκε σε καλό.
Από στιγμή σε στιγμή λοιπόν περιμένουμε και τις μπότες. Στις μπότες είχα δύο επιλογές βασικές. Η μία ήταν η Adventure της Forma, την οποία θα αγοράζα από το ίδιο κατάστημα που πήρα για τον Μπουφάν, και αυτό γιατί ήταν από τις λίγες μπότες που έβρισκα σε νούμερο 48. Πήγα λοιπόν και δοκίμασα την μπότα και δεν μου έκανε εμένα. Όχι το νούμερο ήταν αψό. Δεν μου έκανε σαν bot Adventure. Δηλαδή θεωρώ ότι μια bot Adventure πρέπει να έχει κάποιες προστασίες συγκεκριμένες. Ποιες είναι αυτές? Πρέπει να έχει προστασία στον αστραγάλο και όχι μόνο με καπάκια για πρόσκρουση. Θα πρέπει να έχει βραχίωνα κατά μία έννοια για να μην επιτρέπει το γύρισμα του ποδιού. Τα περισσότερα σπασίματα γίνονται με αυτόν τον τρόπο. Ειδικά λοιπόν σε μια bot Adventure το θεωρώ ότι θα ήταν απαραίτητο κάτι τέτοιο. Δηλαδή δεν πρέπει μια μπότα να έχει μόνο εντυπωσιακά κλειδώματα, χοντρά δέρματα, προστασίες στη μύτη και αυτά για να θεωρηθεί adventure μπότα. Πρέπει να προστατεύσει το πόδι σου από τραυματισμό. Σαν μπότα λοιπόν κατέληξα στη CD Adventure 2. Στα reviews είδα ότι είναι από τις καλύτερες μπότες στην κατηγορία, δηλαδή όλοι λένε τα καλύτερα για τη συγκεκριμένη μπότα. Και μια που το έφερε η κουβέντα για σπασίματα και ατυχήματα, δύο ιστοριούλες. Εδώ και κάποια χρόνια έχω αγοράσει για τη σύζυγο ένα Piaggio Mendeley 125. Έχει βγάλει και το διπλωμά της για μηχανάκι μέχρι 125 κυβικά, για να μπορεί να μετακινείται στη δουλειά της. Είμαι σχεδόν 30 χρόνια μοτοσυκλετιστής και δόξα τω Θεώ δεν είχα σοβαρά ατυχήματα. Αν θεωρείτε τύχη δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι είναι και κάτι άλλο. Το θέμα είναι ότι στη σύζυγο δεν πήγαν καλά τα πράγματα. Είχε δύο ατυχήματα μέσα σε 2-2,5 χρόνια, στα οποία βέβαια και στα δύο δεν έφταιγε αυτή. Στο ένα, ενώ κινούταν κανονικά στο δρόμο στην πορεία της, από απέναντι όχημα της έκανε διακοπή πορείας χωρίς να νοιαστεί αν έχει κάτι απέναντι. Προφανώς μηχανάκι ήταν και δεν σε νοιάζει, πετάγεσαι. Δεν έτρεχε βέβαια η σύζυγος, γι' αυτό και δεν έπαθε και ζημιά. Το μηχανάκι έπαθε ζημιά, το βγάλαμε όλοι εκεί, γιατί χτύπησε μπροστινό, ήταν στην ουσία με τοπική, η σύζυγος τη γλίτωσε. Το δεύτερο, ένας κυριούλης μεγάλης ηλικίας αποφάσισε να περάσει με βαθύ πορτοκαλί, γιατί προλάβαινε φυσικά, και ενώ ξεκίνησε η σύζυγος την πορεία της από αριστερή λωρίδα και δεν έβλεπε φυσικά τύχη στα δεξιά της, είδε ξαφνικά ένα αυτοκίνητο να πέφτει πάνω της. Με αυτό το ατύχημα είχαμε τραυματισμό, και καλό τραυματισμό στο πόδι. Χρειάστηκε χειρουργείο, λάμες, βίδες, ενώ φορούσε μποτάκι μηχανής και καλής ποιότητας. Δεν είχε στήριξη στον αστράγαλο. Είχε προστασία, αλλά δεν είχε στήριξη. Για να μου πεις σε καθημερινή χρήση θα πάρεις μπότα που θα έχει στήριξη? Όχι. Αλλά λέω ότι τα ατυχήματα που γίνονται και τα αποτελέσματά τους είναι πάνω κάτω αυτά. Μην περιμένετε να βρείτε το δίκιο σας σε τέτοιες περιπτώσεις βέβαια. Ζούμε σε μια κοινωνία που κανένας δεν αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Δεν ξέρω για ποιους λόγους. Ακόμα και αν σε απειλήσουν ότι ξέρεις θα έχεις κάποιο είδους πρόστιμο στα ασφάλιστρά σου ή τον έναν ή τον άλλον τρόπο θα σε τιμωρήσουμε για αυτό που έκανες, δεν πάβεις να είσαι υπεύθυνος για σωματικές βλάβες, για την πρόκληση ενός ατυχήματος, για πολλά προβλήματα που θα δημιουργεί στη ζωή ενός άλλου ανθρώπου, ενός συνανθρώπου. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ούτε ένας μοτοσυκλετιστής, ούτε ένας μηχανόδιος ο οποίος οδηγάει αυτοκίνητο θα έμπλεκε είτε κατά λάθος είτε από απροσεξία του σε τέτοιο ατύχημα και θα ένιωθε αμέτωχος, θα έβγαζε δηλαδή την ουρά του απ' έξω, θα έλεγε ότι δεν έχει ευθύνη για να μην υποστεί τις συνέπειες. Τις συνέπειες θα τις υποστείς όπως και να έχει. Από τη στιγμή που φταίς, αυτό θα αποδειχθεί. Το θέμα είναι γιατί πρέπει να βάλεις σε ταλαιπωρία διπλή τον άνθρωπο στον οποίο προκάλεσες πρόβλημα. Δηλαδή, από τη μία τον χτυπάς, του προκαλείς πρόβλημα, πρώτα απ' όλα σωματική βλάβη και μετά χρηματική, στη δουλειά του, στο πώς λειτουργεί, στην οικογένειά του, στη μελλοντική του λειτουργικότητα. Και σένα σε νοιάζει αν θα σου πούνε ότι είσαι μεγάλος ηλικία και ίσως να μην επιτρέπεται να σου ξαναβάλουμε ασφάλεια για να οδηγήσεις. Ναι, είναι το προφανές αυτό. Αν προκάλεσες τέτοιο ατύχημα, δεν θα έπρεπε να σου ξαναβγάλουν ασφάλεια, να σου ξαναεκδώσουν ασφάλεια για να ξαναοδηγήσεις. Είμαστε λοιπόν σε μια κοινωνία του σταρχιδισμού. Όλα για την πάρτη μας, οπότε πρέπει να προσέχουμε εμείς 10 φορές παραπάνω. Να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, να ξεδίνουμε μόνο εκεί πέρα που μας παίρνει να ξεδίνουμε, γιατί καραδοκούν οι κινδύνοι από παντού. Αν θα πέσουμε και θα χτυπήσουμε μόνοι μας, αυτό αφορά εμάς. Αν θα πέσει κάποιος επάνω μας, θα πρέπει να βάλουμε το μυαλό μας
να σκέφτεται 10 δευτερόλεπτα νωρίτερα. Θα το προλάβουμε. Σε μια συνέντευξη άκουσα τον Ιαβέρη να λέει: ο μοτοσυκλετιστής πρέπει να κινείται και να λειτουργεί στον δρόμο σαν να είναι αόρατος. Τι σημαίνει αυτό? Όταν οδηγάς, να νιώθεις ότι δεν σε βλέπει κανένας. Γιατί στην κυριολεξία δεν σε βλέπει κανένας. Να προσέχεις λοιπόν τις κινήσεις σου, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί ένας να πεταχτεί μπροστά σου, ένας να πατήσει φρένο, να σταματήσει χωρίς λόγο στη μέση του δρόμου. 1002 σενάρια. Θα μου πεις, ρε θείο, μαθήματα μας κάνεις? Όχι. Κουβεντούλα κάνουμε. Όπως θα μιλούσα με τους φίλους μου. Από ό,τι καταλαβαίνω, σήμερα θα έχει πολύ κόσμο στο βουνό. Λογικό. Χαμός. Από παγωπιούς βλέπω χαμούλης. Πολύ καιρό είχα να δω τόσο κόσμο στο Χορτιάτι. Μαγεία. Πίσω στα αξεσουάρ λοιπόν, εκτός από τη βάση για το κινητό, μας ήρθε και η μεταλλική μασκούλα για τα μπροστά φωτιστικά, η οποία είναι εξαιρετική. Θέλω να μου πείτε, αν κάποιοι είστε κάτοχοι της μηχανής αυτής, αν γνωρίζετε αν παίρνει quick shifter. Από πληροφορίες που έψαξα, λένε ότι στην Ευρώπη δεν ήρθε ποτέ το quick shifter. Ο αντιπρόσωπος το ίδιο μου είπε. Κάποια προβλήματα έχει, λέει, δεν μπορεί να συνδεθεί σωστά, να λειτουργεί σωστά. Παιδιά, λες και ήρθαμε στο Σέλι, σε χιονοδρομικό κέντρο. Ορίστε, φτιάξανε χιονοδρομικό κέντρο στο Χορτιάτι και δεν το μάθαμε. Δεν θα πω καν στο μονοπάτι, παιδιά, γιατί με τόσο κόσμο δεν θέλω να... Τέλεια. Είναι αυτό που λέγαμε, βλέπεις τα τελευταία χρόνια ο κόσμος το γύρισε πολύ στο βουνό και όχι μόνο στο οργανωμένο και στα σαλέ και σε αυτά. Ορίστε, ελεύθερο είναι. Εντάξει, να μου πεις πρόσβαση με το αυτοκίνητο εύκολη. Παιδιά, το πάω σιγά σιγά γιατί πρέπει να το απολαύσω αυτό. Από εκεί πέρα είναι ο δρόμος που είχαμε κάνει στο πρώτο τελευταίο βίντεο και γυρίσαμε λίγο γιατί ήταν παγωμένος και από ό,τι βλέπω είναι ακόμα χειρότερος τώρα. Όπου γυαλίζει ολόκληρος, παιδιά. Εντάξει, λογικό είναι. Είμαστε σε υψόμετρο. Δεν ψήνομαι να πω σε χωματόδρομο σήμερα, δεν ξέρω, δεν με τραβάει. Βέβαια, άλλα λες και άλλα κάνεις, πες ψηλά. Βλέπουμε και κάνουμε. Οι σούφλες και τα κοκορέτσια μυρίσανε. Να βάλουμε λίγο να γράψει ήχο εξωτερικά. Για να δούμε τι θα γράψει.
Ωραία βολτίτσα. Ήταν που δεν θα μπαίναμε χώμα, αλλά εντάξει. Λίγο. Έτσι, λίγο. Να λερωθεί το λαστιχάκι λίγο. Πάρα πολλοί κόσμος στο βουνό, παιδιά, τέλεια. Αδελφιά, αυτή ήταν η βολτίτσα μας, χαλαρά, να ξεσκάσουμε. Σας χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο, παιδιά.